Σας καλωσορίζουμε στο Doggyans Club. Στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξουμε γιατί πραγματικά αξίζει να επισκευάσει κάποιος ένα καλό ζευγάρι δερμάτινα παπούτσια. Στα χέρια μας έχουμε ένα ανδρικό ζευγάρι Gucci, στο οποίο η φθορά είναι εμφανής, τόσο στο τακούνι του, όσο επίσης και στη σόλα του. Αλλά και το δέρμα επάνω έχει πολλές φθορές και θα λέγαμε ότι έχει αποχρωματιστεί. Αξίζει μια τέτοια επισκευή? Αρκεί να εξετάσουμε το ζευγάρι του. Στη συγκεκριμένη περίπτωση χρησιμοποίησαμε σόλες και τακούνια της εταιρείας Vibram, έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από άποψη αντοχής και αντιολισθητικότητας, χωρίς να θυσιάζεται το αισθητικό αποτέλεσμα. Από την άλλη, τα προϊόντα της εταιρείας Afir κατάφεραν να επαναφέρουν το χρώμα, αλλά επίσης να δώσουν και μια φυσική λάμψη στο δέρμα, έχοντας ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Τη στιγμή που το κόστος επισκευής είναι πολύ μικρότερο από το κόστος της αντικατάστασης, θα λέγαμε ότι μια τέτοια επιλογή, ναι, πραγματικά αξίζει τον κόπο.